Έλα, πάμε. Τσακαλάκια. Εδώ βρήκαμε ρεπόρτερ της ΕΡΤ. Καλησπέρα, φιλέ. Είμαστε από το Σύλλογο Οπτικών Οπτομετρών. Πιστεύεις ότι παίζει μεγάλο ρόλο η σκουρότητα στα γιαγιά ηλίου για την προστασία των ματιών σου? Αν κρίνω από τα δικά μου, σίγουρα όχι. Αλλά πιστεύω ότι γενικά έχει να κάνει με την ποιότητα του φακού και όχι τόσο με το χρώμα. Είσαι καλά ενημερωμένος για την ηλικία σου. Ωραία, και τώρα θέλω να σου κάνω μια δεύτερη ερώτηση. Φοράς φακούς επαφής? Ναι. Ωραία, είναι ημερήσιοι ή μηνιαίοι? Μηνιαίους φοράω. Μηνιαίους φοράς. Και πόσο συχνά τους αλλάζεις? Θέλω να σου απαντήσω ειλικρινά, κάθε Ναι, εξάμηνο. Κάθε εξάμηνο. Ναι, δεν τους αλλάζω. Για ποιο λόγο αμελείς όμως την υγεία των ματιών σου? Ξεκάθαρα λόγω ανευθυνότητας. Πρόγραμμα ζόρικο. Γεωργία, πετύχαμε το ζευγάρι. Πιστεύετε ότι συνδέεται η σκουρότητα με την ποιότητα? Θεωρώ πως όχι. Δηλαδή, όσο πιο καλός φακός, τόσο πιο καλά βλέπεις και εσύ αντίστοιχα. Εγώ ότι σου πει οπτικός, ρε παιδί μου. Αν σου πει ότι είναι καλός, δεν ξέρω. Εγώ δεν μπορώ να διακρίνω διαφορά. Δηλαδή, αν μου δώσει ένα πολύ σκούρο και μου πει είναι ποιοτικός, θα σου πω ναι, κομπλέ, ξέρω. Σωστή απάντησή σου. Βλέπω και οι δύο φοράτε γυαλάκια μοιοπίας. Φακούς επαφής χρησιμοποιούμε? Όχι. Εσύ? Όχι, το συχνά δεν χρησιμοποιώ. Είναι ημερήσιοι ή μηνιαίοι? Μηνιαίοι. Και τους μηνιαίους κάθε πότε τους αντικαθιστάς? Περίπου ένα μήνα και κάτι μέρες. Ωραία. Άρα, Δίμηνο κλείνει. Δίμηνο κλείνει. Χαλαρός μου τσιγαράκι εδώ πέρα ο κύριος. Εσείς φοράτε γιαγιά, φοράτε φακούς επαφής? Και γυαλιά και φακούς επαφής. Αρχικά είναι μηνιαίοι ή ημερήσιοι? Είναι μηνιαίοι, αλλά Ωραία. τους Και κρατάω λίγο παραπάνω. Όταν λέμε λίγο παραπάνω, Σχεδόν το διπλάσιο. άρα πάμε στο δίμηνο, την αντικατάσταση. περίπου. Λόγω Ναι, του ναι. νεάρου της ηλικίας βαριόμαστε. Βάλ το μέσα στα παράγοντα, σίγουρα, ναι. Γιαγιά ηλίου φοράμε, σε βλέπω τώρα χωρίς Φορά, γυαλάκι αλλά τα ηλίου. ξέχασα στο σπίτι τώρα. Πιστεύεις ότι παίζει ρόλο η σκουρότητα των γυαλιών ηλίου? Θεωρώ πως παίζει, ναι. Όσο Ναι, πιο σκούρο, όσο όσο πιο πιο καλό, ναι. Οκ. Εδώ βρήκαμε ρεπόρτερ της ΕΡΤ. Κάνουμε αλλαγή ρόλο τώρα, έτσι. Πιστεύεις ότι σε ένα γυαλί ηλίου παίζει ρόλο η σκουρότητα ή η ποιότητα του φακού? Η ποιότητα του φακού σίγουρα, αλλά εγώ προτιμώ τα polarized γυαλιά. Οκ, ενημερωμένη. Βεβαίως. Οπότε δίνεις βάση στην ποιότητα και όχι στη σκουρότητα. Ναι. Σε ευχαριστώ πολύ για την απάντησή σου. Ήταν σωστή.